Το δει η μάνα μου, θα βρω, λέω βρωμολόγα και θα το βλέπει η μάνα μου, πάμε καλά. Θα το δει. Μόνο. Λοιπόν, μία μέρα πριν έρθει, πότε έχουμε 9. Αναβασβήνουν 2 λαμπάκια. Α, λοιπόν, 8 έβδομα μου, ξημερώματα 9 εβδόμου, ήμασταν στο σπίτι της Γιώτας και θάβαμε το Γιάννη, το Σάκη και το Μάκη για τα προσόντα τους, Αλλά δεν θα πούμε τι λέγαμε. Δεν λέμε τι λέγαμε. Είναι μυστικό. Είναι το θάψιμο πάντα. Μου πήρε την κάμερα, έχω μεγάλο καμεραμάν, μου πήρε κάμερα, θα σε σκοτώσει, ξέρω. Μετά από ένα μικρό σεισμό μπορούμε να συνεχίσουμε. Πάρε και σπουδή. Ποτέ υπάρχει. Όχι, μην το πάρει. Όχι, δεν το παίρνω. Θα σε λαγάσω. Έτσι και γίνω Θα το πάρω από εκεί. Θα το πιω όλο τώρα με τη μία, έτσι. Για πάμε, ας το πάτω. Πάνω κάτω το μπουκάλι όλο. Λίγα εις για να με πείσεις. Α, καλά, θα τη μαζεύουμε. Έλα, κούπες. Τώρα να πεις, να σου πω, τώρα θα ζαλιστείς. Ναι, γιατί πριν ήμουν καλύτερα. Τώρα θα σου έρθει χειρότερα. Ναι.